Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είστε συντονισμένοι στο ERT News. Με αφορμή τις ευρωπαϊκές εκλογές της 9ης Ιουνίου, η ERT δίνει βήμα σε πολιτικά κόμματα, φορείς, κινήματα, έτσι ώστε να ακουστεί η άποψή τους, οι θέσεις τους και οι προτάσεις τους, με αποτέλεσμα να βγει ένα θετικό μήνυμα για την κοινωνία, να υπάρξει ένας διάλογος γόνιμος προς το συμφέρον των Ελλήνων πολιτών. Σήμερα στο ERT έχουμε την τιμή να προσκαλούμε και να φιλοξενούμε τον ιδρυτή και πρόεδρο της Ελλήνων Συνέλευσης, τον κύριο Αρτέμι Σόρα. Κύριε Σόρα, να είστε καλά που ήρθατε στην ERT. Δύναμη φως σε όλους σας. Να είστε καλά. Ευχαριστώ για το καλέσμα. Για πείτε μου, κύριε Πρόεδρε, από τις επαφές που έχετε μέχρι τώρα, όπως τα μεταφέρουν και τα στελέχη σας και οι βουλευτές σας υποψήφοι, είδα έχετε βουλευτές κανονικά. Ναι, κατεβαίνουμε με full ψηφοδέλτιο. Με full ψηφοδέλτιο. Τι σας λένε, ποιο είναι αυτό που έχουν αποκομίσει από την κοινωνία, τι θέλει ο λαός αυτή τη στιγμή απέναντι στην Ευρώπη και πώς οριοθετείτε αυτό? Αν με ρωτάτε σε μια γενικής φύσης ερώτηση, σας λέω ότι το περιβάλλον δεν θυμίζει ότι έχουμε ευρωπαϊκές εκλογές. Ανταυτού οι ομιλίες δεν υπάρχουν πουθενά και μιλάνε πάρα πολύ μικρές συγκεντρώσεις υπάρχουν. Δεν υπάρχει καμία δυναμική στις ευρωεκλογές που είναι τόσο σημαντικές τόσο για τη χώρα μας όσο και για την Ευρώπη. Είναι σαν να είναι παραποιημένο όλο το περιβάλλον. Δεν υπάρχουν ευρωεκλογές. Είναι σαν να είναι εθνικές εκλογές και αύριο θα αλλάξουμε κυβέρνηση, κάτι που δεν θα συμβεί έτσι, αυτό που συμβαίνει. Όμως, αλλά και τα κυρίαρχα κόμματα, αλλά και η κυβέρνηση δεν μιλάει για ευρωεκλογές. Η Ευρώπη είναι πολύ σοβαρό κομμάτι, έτσι όπως έχουμε μπει. Είδαμε ότι έρχονται πάρα πολλά πράγματα από την Ευρώπη, τόσο οι νόμοι, αλλά και όλες οι δεσμεύσεις, άμα το θέλετε. Είδαμε τα μνημόνια, είδαμε την πανδημία, αλλά και νόμοι, αλλά και συμπεριφορές που πρέπει να εκτελεστούν κυβερνητικά στη χώρα μας. Άρα λοιπόν η Ευρώπη είναι ένα πολύ δυνατό κομμάτι, το οποίο πρέπει η φωνή η ελληνική να είναι στην Ευρωβουλή για πάρα πολλά θέματα, ειδικά για τα θεσμικά μας. Βλέπουμε μια Ευρώπη που μας πιέζει συνεχώς και σε προγράμματα αλλά και σε φορολογία. Βλέπουμε μια ανισότητα μέσα στην Ευρώπη τόσα χρόνια. Έχουν περάσει εκατοντάδες βουλευτές από κάθε κυβέρνηση, αλλά και δύο από τη Βουλή. Αν το θέλετε, η Βουλή είναι συστημένη σε σώμα. Άσχετα αν ποτέ δεν έχει συσταθεί όπως απέδειξε στις μέρες μας. Δεν συστήνεται ποτέ η Βουλή σε σώμα, αλλά διαλύεται το σώμα της Βουλής για να πάμε σε εκλογές. Αυτό είναι ένα μεγάλο κομμάτι για μια άλλη εκπομπή. Όμως τώρα πρέπει να δούμε πολύ σταθερά την Ευρώπη, το πώς τρέχουν οι διαδικασίες όλες και με τα κεκτενόμενα που συμβαίνουν. Ουσιαστικά πηγαίνουμε για έναν μεγάλο παγκοσμίο πόλεμο. Με μια αφορμή ότι εμείς μεσολαβούμε και η Ευρώπη βλέπουμε ότι είναι ερεθιστική, άμα το θέλετε, μέσα σε μια Ρωσία. Άρα οι μέτοχοι που είμαστε και εμείς, αλλά και οι άλλοι Ευρωπαίοι, πυκνές φωνές ακούγονται, αλλά δεν έχουν δυναμική. Διότι είναι μέσα από τα κόμματά τους, μέσα από διαδρομές που επιβάλλονται, αλλά και τι πρέπει να λένε και να κάνουν. Η Ευρώπη χρειάζεται μια πολύ δυνατή φωνή και δει της Ελλήνων Συνέλευσης, όπως έχω ξαναπεί και στο μιλήμι σου. Εάν εκλέξετε βουλευτή ή βουλευτές, τι θα είναι αυτό που θα τους πείτε για πρώτο μήνυμα που θα μεταφέρουν από την Ελλάδα στις Βρυξέλλες? Αγαπητέ μου, κοιτάξτε, υπάρχει ένας καταστατικός χάρτης, μια συμφωνία που μπήκαμε στην Ευρώπη, αν το θυμάστε. Αυτός ο καταστατικός χάρτης δεν τηρήθηκε ποτέ. Κανένας δεν ξέρει τι συμφωνίες έχουν υπογραφεί, τι δεσμεύσεις έχουμε εμείς, που εμείς πάντα όταν έχουμε δεσμεύσεις τις κάνουμε, αλλά και τι δεσμεύσεις έχει η Ενωμένη Ευρώπη στη χώρα μας. Αυτό δεν έχει ποτέ χρησιμοποιηθεί, αλλά ποτέ ανοιχτεί αυτός ο φάκελος. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που πρέπει να γίνει είναι να δούμε τον καταστατικό χάρτη, τι δεσμεύσεις έχουμε, τι έπρεπε να πάρουμε και τι έπρεπε να γίνει και που δεν έχει γίνει. Αυτό που δεν έχει γίνει είναι σε συνεργασία με κυβερνητικά παιδιά εδώ και με κόμματα που έρχονται στη Βουλή συνεχόμενα και φεύγουν, σχεδόν τα ίδια είναι. Όλα αυτά τα χρόνια βλέπουμε μια οικογενειοκρατία, αλλά και τα ίδια πρόσωπα τα οποία αλλάζουν απλά ρούχα ή ακόμα και χρώμα. Σας διαβάζω, λέτε Ευρώπη ίσον Έλληνες. Όχι μόνο. Καταρχάς η Ευρώπη είναι ελληνικό όνομα και είναι κόρη του Δία. Απ' την άλλη, σε όλη την Ευρώπη όλα τα αρχαία κτερίσματα, γάλματα, αλλά και τόποι γεωδετημένοι είναι Ελλάδοι. Δηλαδή κάποια στιγμή η Παναγία την Παρισίων που χτίσανε την εκκλησία και σε ένα μεσαίωνα, αν το θέλετε, χτίστηκε πάνω στο ναό του Δία. Δηλαδή ας μην μιλάνε οι Εγγλέζοι για το Stone. Είναι ελληνικός ναός του Συρίου. Αλλά όχι μόνο αυτό, τα πάντα. Όπου και να σκάψει η Ευρώπη θα βρει δικά μου κτερίσματα, θεμέλια, ναούς. Να πάμε στην Ιταλία, να πάμε στην Ισπανία, να πάμε στη Ρωσία, να πάμε πού? Όπου και να πάτε στον πλανήτη είναι δικά μου ελάνια κτερίσματα. Αλλά με αποδείξεις. Ο Έλλην είναι το έχει κωδικό. Αφήσει το στίγμα του παντού, λέτε. Μα αφού το Έλλην δεν είναι ιδιοκτησία
της πατρίδας μας, της μικρής πατρίδας με γεωγραφικά σύνορα αυτά που ζούμε σήμερα. Το Έλλην είναι το κωδικό όνομα του ανθρώπου. Άρα μιλάμε για μια Ευρώπη η οποία είναι ελληνικότατη και αν το θέλετε σε όποιο μουσείο και να πάτε στην Ευρώπη, τι θα βρείτε μέσα? Θα βρείτε ποτέ κάτι βρετανικό? Θα βρείτε κάτι ιταλικό? Τι εννοεί ιταλικό? Το ρωμαϊκό? Ποια Ρώμη? Τη δικιά μου τη Ρώμη? Ή τη Ρώμη που μετά έπεσε και πήγε στους αποστάτες? Άρα, αν πάμε στην Ισπανία, τι θα δείτε στα μουσεία τους? Αν θέλετε να δούμε κάτι νεότερο, εγώ έχω προκαλέσει, αν το θέλετε, και επιστημονικές κοινότητες αλλά και ακαδημαϊκές, ιδιαίτερα για τα ελληνικά. Βρέστε μου τα αγγλικά. Πόσο ετών είναι? Φέρτε μου ένα αρχαίο βιβλίο αγγλικών. Όταν ο Νεύτωνας έγραφε στα ελληνικά και το σημειωματόριό του ήταν στα ελληνικά. Βρέστε μου αρχαία ρώσικα. Δεν έχετε. Ούτε αρχαία ιταλικά, ούτε αγγλικά. Αρχαιότατη αυτών των πρότινων γλωσσών είναι τα γκώθικα, δηλαδή τα δίθεν γερμανικά, που από εκεί μετά μεταπήδηξε σε αγγλικά. Αν είναι δυνατόν, βρέστε με ένα αρχαίο βιβλίο. Δεν γίνεται να συζητάμε τα δικά μου τα αρχαία κείμενα, να αντέχετε θάψη για να κρύβετε την αλήθεια. Την αλήθεια μπορείτε να την κρύβετε επιμελώς. Κάποια στιγμή θα εμφανιστεί. Να την καταστρέψετε δεν μπορείτε. Ωστόσο, μέσα από το που κρύβετε την αλήθεια, παραφράζετε τα πάντα. Μην τα παραφράζετε. Ήρθε η ώρα, τουλάχιστον αυτή τη στιγμή, έτσι όπως είναι το περιβάλλον τώρα, να εμφανιστούν οι αλήθειες, να μπούμε σε αναγνώθηση σε αυτό. Ποιοι είμαστε, πού πάμε, τι κάνουμε. Δεν γίνεται λοιπόν συνέχεια η Ευρώπη. Δεν τους δίνουμε το δικαίωμα να μας βρίζουν, να σε λένε τεμπέλη, να σε λένε ανόητο και χίλια άδεια υποκοριστικά. Όχι, αυτό πρέπει να σταματήσει. Με μια πολύ φωνή η Ευρώπη θα βρει και αυτή τα πατήματά της. Που σήμερα σέχτες, είτε σκοτεινές, είτε φανερές, είτε κρυφές, διοικούν μια Ευρώπη και δεν είναι εκλεγμένες. Αυτό πραγματικά με ξεπερνάει. Σε ανθρώπους που οι φωνές πυκνώνουν, άμα το θέλετε. Υπάρχουν Άγγλοι ευρωβουλευτές, Γερμανοί, άμα το θέλετε, που είχαν τελέσει και υπουργοί, να μιλάνε για τα ωφέλη της Ελλάδος, αλλά οι Έλληνες ευρωβουλευτές μέχρι τώρα να μην μιλάνε καθόλου. Αντιθέτως, να είναι και απέναντι στη θέση για τα ωφέλη της χώρας μου. Αυτό πραγματικά πρέπει να το σκεφτούμε. Είναι τραγικό. Και αυτό θα πρέπει να σταματήσει. Κύριε Πρόεδρε, είπατε νωρίτερα ότι γίνεται ένας διάλογος που σου φαίνεται ότι θα γίνουν εθνικές εκλογές και τη Δευτέρα θα έχουμε αλλαγή κυβέρνηση. Αλήθεια είναι. Και έχετε δίκιο σε αυτό. Από αυτό το διάλογο που έχει γίνει μέχρι σήμερα και τη Δευτέρα 10 Ιουνίου, τα προβλήματα θα είναι απέναντι πάλι και θα τα βλέπουμε. Τι πρέπει να γίνει για εσάς σε θέματα όπως για παράδειγμα, δεν μπορούμε να τα αποφύγουμε, την ακρίβεια? Που πάμε στα σούπερ μάρκετ και βλέπουμε, αρχίζουμε και βλέπουμε, δεν ψωνίζουμε. Αγαπητέ μου, έχουμε μια Ευρώπη η οποία δεν έχει καμία ισότητα. Είδαμε τελικά στις μέρες μας ότι η Ευρώπη... Ήθελα να προσθέσω μόνο, κύριε Πρόεδρε, συγγνώμη που σας διακόπτω, να προσθέσετε σε αυτό ότι τι μπορεί να κάνει η Ευρώπη για την ακρίβεια. Γιατί έχουμε πιστέψει πλέον όλοι μας σε βαθμούς μεγαλύτερους ή μικρότερους ότι θα κάνει κάτι για μας, όπως η επιστολή του Πρωθυπουργού. Όχι, δεν θα κάνει η Ευρώπη τίποτα. Καταρχάς είναι θέμα τακτικής της χώρας. Η ακρίβεια είναι, αν το θέλετε, αυτό που ζούμε εδώ στην Ελλάδα είναι τεχνική. Δεν έχει να κάνει με την Ευρώπη. Δεν έχει να κάνει με το πετρέλαιο που η βενζίνη μας είναι πανάκριβη. Το βαρέλι έπεσε η τιμή του. Η βενζίνη όμως έχει ακριβήνει σε εμάς. Έχουμε βέβαια ίδιες τιμές στην Ευρώπη, αλλά όχι αυτές που πρέπει. Η αλήθεια είναι λοιπόν τα προϊόντα μας. Η Ελλάδα έφτασε σε ένα σημείο να μην έχει τίποτα, κανένα δικό της προϊόν μεταποιημένο. Τώρα βέβαια με βάζετε και εμένα σε εθνικό κομμάτι. Γιατί όπως έχω πει και γράφω και στις προγραμματικές μου δηλώσεις, ότι δεν θα φεύγει από την Ελλάδα τίποτα εάν δεν είναι μεταποιημένο. Τι σημαίνει αυτό? Τα προϊόντα της Ελλάδος, τουλάχιστον για την αυτάρκεια της Ελλάδος, πρέπει να υπάρχουν πάντα. Σήμερα έχει καταστραφεί η γεωργία μας και όλος ο αγροτικός πληθυσμός. Έχουμε πάρα πολλά είδη εισαγωγής, ενώ έχουμε εμείς, άρα εισάγουμε πάρα πολλά πράγματα τα οποία εμείς τα έχουμε, αλλά αυτό είναι ένα τεχνικό κομμάτι το οποίο ευθύνεται, άμα το θέλετε, τα κυβερνητικά κόμματα. Και το κυβερνητικό κόμμα είναι μόνο η κυβέρνηση που βγαίνει, αλλά και όλα τα κόμματα της Βουλής. Έχουν τεράστια δυναμική μες στη Βουλή, άσχετα αν δεν την ασκούν και συμφωνούν όλοι μαζί. Άρα θα με κάνετε να μπω και εγώ σε προγραμματικές δηλώσεις. Η ακρίβεια μπαίνει μόνο σε ένα κομμάτι καθαρά εθνικών εκλογών για να υπάρχει μια πολύ σοβαρή πολιτική βούληση και να έχει αυτάρκεια στα προϊόντα, στα μεταποιημένα. Θα πρέπει να μην φεύγει τίποτα από την Ελλάδα. Δεν φεύγει ποτέ χυμαλάδι. Δεν φεύγει κανένα προϊόν αν δεν είναι μεταποιημένο. Μεταποιημένο σημαίνει συσκευασμένο. Εάν θα πάμε σε μια τέτοια λογική που πρέπει, που το κάνουν και οι άλλες χώρες και πρέπει για την αυταρκιά μας, μετά σκεφτούμε τις εξαγωγές μας. Εμείς δεν έχουμε καμία αυτάρκεια. Είναι δυνατό τώρα να εισπράττουμε και να αγοράζουμε λάδι γερμανικό? Πώς να το βρει το λάδι Γερμανία?
Έχουμε επιτρέψει, άμα το θέλετε, μέσα από τις κυβερνητικές γραμμές να χάσουμε όλα τα προϊόντα. Χάσαμε το δικαίωμα της φέτας. Οι αγρότες μας δεν μπορούν να φυτέψουν κάτι, γιατί είναι ακριβότερο να φυτέψουν και να το παράξουν από το να το αγοράσουν από μια άλλη τρίτη χώρα ή, αν το θέλετε, μια ευρωπαϊκή. Αν είναι δυνατόν. Αυτές οι ρυθμίσεις θα πρέπει να είναι στην εσωτερική μας διαδικασία. Όμως, ναι, αυτό που μου λέτε για την Ευρώπη, η Ευρώπη δεν μπορεί να πιέσει, και είδαμε μια κυβερνητική πολιτική όταν βγήκε ένας εισαγγελέας για τα τέμπη ευρωπαϊκός και λέει για το έγκλημα των τεμπών και να κάνει μια έρευνα. Αμέσως η κυβέρνηση απάντησε ότι δεν είναι η δουλειά σας αυτή. Είναι εθνικό μας το θέμα και θα το λύσουμε μόνοι μας και δεν θέλουμε δερβένακες. Αλήθεια είναι. Δεν μπορεί να σε πιέσει η Ευρώπη. Έχει συμβουλευτική διαδικασία, άσχετα εάν χρωστάς, άμα το θέλεις, στα αφεντικά της Ευρώπης και κάνεις ακριβώς τι σου λένε. Με την ίδια λογική μπορούμε να πάμε. Γιατί πήγαμε στο μνημόνιο τόσο σκληρά και γιατί υπακούσαμε μια Ευρώπη να έρθουμε και να μπούμε στο μνημόνιο ή τουλάχιστον σε μια τέτοια λιτοδίαιτη πολιτική να σκοτώσουμε τον κόσμο, να αυτοκτονεί ο κόσμος, να χρεώσουμε τον κόσμο, να χάσει τα σπίτια του. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε υπάρχουν άπειροι πληστηριασμοί που ο κόσμος θα βγει στον δρόμο. Ποιος ενδιαφέρεται? Κανένας. Γι' αυτό και είναι και θέμα Ευρώπης. Η Ελλήνων Συνέλευσης βάζει μια πολύ σοβαρή γραμμή στην Ευρώπη να σταματήσει να γίνονται όλα αυτά που συμβαίνουν. Να πιέσει μια κοινότητα, μια χώρα στην κοινότητα αυτή, να παραλάβει τα ωφέλη, να παραλάβει τα χρήματα που μας χρωστάει η Ευρώπη. Ξέρετε, το ΦΠΑ της Ευρώπης είναι 24%. Πληρώνει η Ελλάδα ΦΠΑ. Κάποιες άλλες χώρες παραπάνω ή λιγότερες. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτός ο φόρος που πας και φυλακή αν δεν το πληρώσεις πηγαίνει για τα έξοδα της Ευρώπης. Σωστά, το ξέρετε αυτό? Τα έξοδα για χαρτί, για μελάνια και ό,τι χρειαστεί η Ευρώπη. Ένα μέρος, ναι. Όχι όλο, ας το ένα μέρος. Όλο το ΦΠΑ πηγαίνει στην Ευρώπη από τις χώρες. Είναι ευρωπαϊκός φόρος. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι εμείς με 24% σε 4 χρόνια σε έναν εθνικό πλούτο, και προσέχτε, εδώ πρέπει να προσέξουμε όλοι, δεν είναι ο προϋπολογισμός. Ο προϋπολογισμός, για να καταλάβει ο Έλληνας πολίτης, είναι αυτά που χρειάζεται το κράτος να πληρώσει. Τους μισθούς, το στρατό του, τα υπουργεία του. Δεν είναι αυτός ο εθνικός τζίρος, δεν είναι αυτός ο εθνικός ΑΕΠ. Αυτός είναι προϋπολογισμός. Ο εθνικός ΑΕΠ είναι ο εθνικός τζίρος μας, ο οποίος βάσει του ισολογισμού που είδαμε και τώρα και βγήκε για πρώτη φορά, βγήκε πριν ένα χρόνο στον αέρα, είναι 1.3.700. Άρα έχουμε εθνικό προϊόν ακαθάριστο 1.3.700 με ό,τι αυτό συνεπάγεται και με φοροκλοπές και ακόμα και με αποκρύψεις. Άρα εμφανή έχουμε 1.3.700. Για εκεί μιλάμε. Άρα εσύ πληρώνεις ΦΠΑ στο 1.3.700. Όχι στον προϋπολογισμό σου που μπορεί να είναι 180, 120, 140. Και αυτά είναι τα χρήματα που χρειάζεται το κράτος να λειτουργήσει. Άρα μιλάμε για έναν εθνικό πλούτο καθάριστο 1.3.700. Πληρώνεις ΦΠΑ σε έναν τέτοιον εθνικό πλούτο. Άρα αντιλαμβάνεστε, η Ευρώπη αυτή τη στιγμή, η Ευρώπη τι χρήματα εισπράττει κάθε 4 χρόνια? Εισπράττει ακριβώς τον εθνικό σου πλούτο το 1.3.700 κάθε 4 χρόνια. Αυτά τα λεφτά που πάνε. Αυτά τα λεφτά θα πρέπει να έχουν γίνει ανταποδοτικά στις χώρες με επενδύσεις. Εμείς δεν έχουμε ούτε έναν δρόμο. Οι δρόμοι δεν είναι δικοί μας, είναι εταιριών και μάλιστα που δείχνει η Ευρωπαϊκή Επίτροπος ποιος θα το πάρει. Αεροδρόμια δεν είναι δικά μου, σχεδόν τα έχουμε πουλήσει όλα. Λιμάνια δεν έχω τίποτα. Χρωστάω 400 δισεκατομμύρια. Δίνω στην Ευρώπη 1,7 τρισεκατομμύρια περίπου κάθε 4 χρόνια. Είμαι τόσα χρόνια στην Ευρώπη και τελικά πρέπει να κοιτάμε μόνο την Ευρώπη. Και με κράτη που μας χρωστάνε στην Ευρώπη. Πήραμε ποτέ τα γερμανικά δάνεια πίσω, όταν τελείωσε εκεί ο πρώτος και ο δεύτερος παγκοσμίος πόλεμος. Όλες οι χώρες λοιπόν, μπήκε μια μεγάλη τράπεζα, η BIS, η τράπεζα διακανονισμών, παγκοσμίων διακανονισμών. Εκεί λοιπόν η Γερμανία πλήρωσε τα χρήματα του πολέμου εφόσον έχασε και ήταν και τα χρήματα της Ελλάδος. Εκεί οι απολογισμοί είναι πολύ πετσοκομμένοι και δεν είναι πραγματικοί, δεν αντιπροσωπεύουν ούτε τη ζημιά, ούτε τη ζημιά της χώρας. Ούτε σαν χώρα, ούτε των ανθρώπων. Δεν έχουν μπει ψυχές. Έχουμε πολλούς εκτελεσμένους. Έχουν μπει μόνο κάποιες μικρές ζημιές, πεζοδρόμια, τζάμια, πόρτες. Πολύ ελαφριά πράγματα. Αυτό θα πρέπει να το ξαναδούμε. Πέραν τούτου όμως που δεν έχουμε πληρωθεί ποτέ, αλλά τα χρήματά σου είναι στην BIS και εκεί είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο που η Ελλάδα μπορεί να το πάρει μέσω της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εφόσον έχει μια πολύ σταθερή θέση. Και οι επίτροποι μπουν στη θέση τους. Αλλά όταν είσαι γεμάτο σκάνδαλα, έχεις πληρώσει, έχεις πληρωθεί, έχεις κάνει χιλιάδες κρατήδια και έχεις χιλιάδες σκάνδαλα, θα κάνεις πάντα τι σου λένε. Εγώ δεν έχω κανένα σκάνδαλο.
Δεν έχω πάρει κανένα δάνειο, δεν έχω πάρει καμία κρατική επιχορήγηση. Είναι αμυγές ελληνική προσπάθεια όλων των συνελλήνων σε μια συλλογική, πραγματική ελάνια βάση. Άρα λοιπόν θα πρέπει να εμφανιστεί αυτή η φωνή για να δούμε και τα δάνεια. Επί Χίτλερ λοιπόν η Ελλάδα έδωσε στο Χίτλερ στη Γερμανία, που σήμερα έτσι είναι η Γερμανία, 2 φορές δάνεια. Μιλάμε για 50 δις, για 1,5 δις, για άλλα 2,5 δις και πήρε και ένα Μουσολίνι. Αυτά δεν πρέπει να επιστρέψουν πίσω. Εμείς πτωχεύσαμε. Άρα αυτό δεν θα το λύσει η Ευρώπη. Ποιος θα το λύσει? Η κάθε κυβέρνηση εδώ. Και μάλιστα το κάθε κομματάκι που η πολιτική του είναι πέραν και μακρύτερα κάθε φυσιολογίας και κάθε συμφέρον της Ελλάδας μας και του Έλληνα πολίτη. Αν δεν το λύσουμε εμείς, ποιος θα το λύσει? Και αν μπορούσαν να το λύσουν τόσα χρόνια, δεν θα το έκαναν. Δεν θα το είχαν κάνει. Ή δεν θα είχαν κάνει μια προσπάθεια. Όταν πραγματικά Υπουργός Οικονομικών της Γερμανίας στην Ευρωβουλή δηλώνει ότι χρωστάμε στην Ελλάδα. Χρωστάμε στην Ελλάδα και πρέπει να τις δώσουμε τα δάνεια που έχουμε πάρει, και γυρίζει επίτροπος αλλά και ευρωβουλευτές και λένε όχι, δεν τα θέλουμε, αλλά και η κυβέρνηση τότε, ας μην πω το όνομά της τώρα, δηλώνει ότι όχι, είμαστε εντάξει, δεν τα θέλουμε. Αλήθεια? Πότε θα γίνει αυτό? Άρα αυτοί δεν θα το κάνουν ποτέ. Εμείς διατηθόμαστε να το κάνουμε και όχι τίποτα άλλο. Γιατί είναι απλά δικά μας. Δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτα παραπάνω και λιγότερο. Απλά τα ζητάμε και είναι δικά σου, εκεί σε περιμένουν. Είναι χρήματα από πάρα πολλά χρόνια, είναι έντοκα βάση διεθνούς δικαίου και είναι ένας πραγματικός πλούτος να τρέξει διαδικασία. Και όχι να βγαίνει ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ. Με ξεπερνάει αυτό. Ένας άνθρωπος, απαγορεύεται και το ΝΑΤΟ να έχει Γενικό Γραμματέα. Είναι ένα κουμπί, αν του πει το Συμβούλιο Ασφαλείας να χτυπήσει κάπου, πρέπει να χτυπήσει. Εφόσον πάρει απόφαση. Γενικός Γραμματέας εντελώς γερμανόφωνος, να δηλώνει και να λέει: η Ελλάδα απαγορεύεται να ρίξει τουρκικά μαχητικά. Γιατί δεν είναι κυρίαρχο κράτος. Ανήκει στη Γερμανία και αν η Γερμανία ενοχληθεί, τότε μπορεί να τα ρίξει η Γερμανία. Είναι μια δήλωση του Γενικού Γραμματέα του ΝΑΤΟ. Εμένα προσωπικά, όχι ως πολιτικό, ως πολίτη Έλληνα, με ξεπερνάει. Όχι, να ανήκουμε εμείς στη Γερμανία. Η Γερμανία που ανήκει σε εμάς και που η Ευρώπη έχει χρηματοδοτηθεί από εμάς. Ανήκουν αυτοί σε εμάς. Είναι τόσο τεράστιο το μεγαλείο. Να μιλάνε με αυτό το θράσος και να μην υπάρχει Υπουργείο Εξωτερικών και καμία κυβέρνηση να πάρει μια θέση πραγματική. Τι είπατε, κύριε? Σας έχουμε οδηγήσει αυτά, μας χρωστάτε αυτά. Το ότι δεν σας τα έχουμε ζητήσει ακόμα είναι θέμα χρόνου. Πού ανήκουμε εμείς? Για σκεφτείτε το λίγο. Είναι μεγάλα ερωτήματα που θα πρέπει να σταματήσουμε μια στήρα πολιτική παραθύρων, να παίζεις στο πεζοδρόμιο με ένα σκύλι και να κάνεις τούμπες, να χαιρετάς καμιά κούκλα και να νομίζεις ότι είναι άνθρωπος. Πάρα πολλά ευθράμπελα που νοείται ότι πρέπει να είναι ηγέτης, πρέπει να έχει ένα πολύ σοβαρό στάτους ο ηγέτης, να τρέξει τα δίκαια και τα δικαιώματα της χώρας μας. Όχι τίποτα περισσότερο από τα ίδια τα δικά μας. Είναι τόσο απλό. Γιατί αυτή η απλότητα είναι τόσο πολύπλοκο, πρέπει να το αντιληφθείτε με τις αντιληπτικές σας ικανότητες. Το τι συμβαίνει και το τι εμπόδια υπάρχουν. Κανένα εμπόδιο δεν υπάρχει, μπορούν να ζητηθούν τα δίκαια και τα δικά μας. Τίποτα παραπάνω. Για να ολοκληρώσουμε αυτό το κεφάλαιο της ακρίβειας, εάν και στη χώρα μας εφαρμοζόταν ο μηδενικός ΦΠΑ σε μια σειρά από προϊόντα, όπως έκανε η Ισπανία, θα ήταν μια λύση? Όχι. Η χώρα μας έχει το δαίμονα μέσα της. Θα το πω έτσι λαϊκά, έχει το δαίμονα μέσα της. Αγαπητέ μου φίλε, όλες οι βιομηχανίες δεν δουλεύει τίποτα. Δεν έχεις κάλτσα. Οι κάλτσες που φοράμε, τα πάντα που φοράμε, είναι όλες εισαγωγές. Αυτό μας κάνει ότι είμαστε ανόητοι, ηλίθιοι, δεν έχουμε επιχειρηματίες, δεν έχουμε πρωτεσίλες. Τι δεν έχουμε? Απ' την άλλη, ό,τι αυτοκίνητο αγοράσεις, υπάρχουν λοιπόν πολλοί άδικοι φόροι στη χώρα μας, που αυτό είναι μια καθαρή πολιτική βούληση, όχι για να ξεχρεώσεις, για να σταματήσει. Όσο και φόρους να πληρώσεις και τόσα χρόνια που πληρώνουμε τόσους άδικους τεράστιους φόρους, ξεχρέωσε ποτέ τίποτα? Απέναντίας. Αυτά που χρωστάει η χώρα μου είναι παραπάνω από οτιδήποτε χρωστάει ποτέ η χώρα μας. Άρα δεν πρόκειται ποτέ να προκόψει τίποτα και να τελειώσει τίποτα. Είναι μια αμφίδρομη διαδικασία χρέους που εμείς κυνηγάμε το χρέος. Άρα λοιπόν υπάρχουν τεράστιοι φόροι. Αγοράζεις ένα αυτοκίνητο να έχεις μια ασφάλεια να βάζεις τα παιδιά σου μέσα. Γιατί ο φόρος είναι 100% τελωνίο? Ό,τι και να αγοράσεις στην Ελλάδα ο ένας πολίτης είναι λες και είναι καταραμένος. Μα είμαστε στην Ευρώπη και πληρώνεις φόρους. Και πρέπει να έχεις ένα αυτοκινητάκι παλιό, μικρό, σαν κονσερβοκούτι της Coca-Cola. Αν τύχει ποτέ και κοπανίσεις που δεν έχεις και δρόμους. Και σίγουρα, αν δεν σκοτωθείς στη Γούβα, στην Μπάρα, στο Γκρεμό, οπουδήποτε. Και φυσικά είναι μια χώρα η δικιά μας που δεν είναι γεμάτη λεωφόρους, δεν έχουμε καν. Μια λεωφόρος είναι και εκείνη είναι γεμάτη διόδια.
Μία πάει Θεσσαλονίκη, μία πάει Γιάννα, Πάτρα και είναι γεμάτη διόδια. Δεν ξέρω, είναι τρελό τα διόδια που συμβαίνουν σε μια τόσο μικρή χώρα. Και φτωχιά, άμα το θέλετε, όπως την καταντήσανε. Άρα λοιπόν είναι τεράστιοι φόροι. Άρα λοιπόν δεν έχεις δικαίωμα να είσαι ασφαλή αυτοκίνητο, δεν έχεις ασφαλείς δρόμους, αλλά θα πληρώνεις και τελωνείο. Όσο κάνει το αυτοκίνητο, άλλο τόσο. Όλα αυτά τα προϊόντα, τα πάντα σου έχουν φόρους. Όπου να σκεφτείς, όπου να κάνεις, ό,τι να κουμπίσεις είναι φόρος. Αναπνέεις είναι φόρος. Η ΔΕΗ σου. Δηλαδή, μιλάμε τώρα για το ΦΠΑ που έκανε η Ισπανία. Μην το συγκρίνουμε αυτό. Σε όλο τον πλανήτη είναι χάλια τα πράγματα, αλλά σε εμάς είναι ένα τεράστιο πείραμα για να δουν τι θα εξελιχθεί τον πλανήτη. Άρα λοιπόν με τόσους φόρους που αγοράζεις τα πάντα, γιατί δεν τη λέτε ακρίβεια. Βλέπετε λοιπόν πόσο ακριβά είναι τα ρούχα σου, τα ανταλλακτικά σου. Τα ανταλλακτικά σου είναι 3 φορές απάνω. Έχουμε δοκιμάσει και έχουμε δει ντοκιμαντέρ. Ίδια πολυκαταστήματα στην Ελλάδα να πουλάνε διπλάσια από ό,τι πουλάνε στη χώρα τους. Γιατί? Τότε γιατί από τα παγκοσμία ταμεία, το IKEA και άλλα μεγάλες πολυεθνικές, φαντάζεστε ότι έχουμε επιχειρηματίες που είχαν λεφτά και φτιάξαν πολυεθνικές εταιρείες? Όχι, να το ξεχάσετε αυτό. Είναι λεφτά των ανθρώπων από τα παγκοσμία ταμεία. Και κάποιοι ψευτοϊεράρχες, άμα το θέλετε, τις ιεραρχίες της οικονομίας, αν το θέλετε έτσι, δώσαν λοιπόν για να ρυθμιστεί η αναγκαιότητα και να έχει ο πολίτης σε κάθε χώρα πρόσβαση σε όλα τα προϊόντα. Έτσι λοιπόν δημιουργήθηκαν οι πολυεθνικές με άτοκο δάνειο και στην πορεία τα τρώνε, τους τα χαρίζουν κιόλας. Είδαμε και στην Ελλάδα επιχειρηματίες που χαρίζουν δάνεια. Και στην Ελλάδα έχουμε επενδύσεις που είναι από τα παγκόσμια ταμεία, που δεν έχουν πληρώσει ποτέ τίποτα, που έχουν φάει τα χρήματα, αλλά και που βλέπετε μεγάλα τζάκια και νομίζετε ότι είναι τίποτα μεγάλοι επιχειρηματίες, που τελικά έτρεξαν και από το επιχειρήν το μεγάλο κέρδισαν. Δεν είναι έτσι. Άρα βλέπουμε λοιπόν με ευρωπαϊκές υπογραφές, να βλέπουμε πολυεθνικές που τρέχουν αυτή τη στιγμή, ευρωπαϊκές πολυεθνικές, να μεταφέρουν προϊόντα και τα προϊόντα τους στην Ελλάδα να είναι ακριβότερα από τη χώρα τους. Γιατί? Ενώ η μισθή εκεί είναι τριπλάσια και εξαπλάσια από αυτό που είναι στην Ελλάδα. Είναι σαν τιμωρία. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή τιμωρείται για την πολιτική της βούληση, ακόμα και για την αδράνεια που δεν ψηφίζει ο πολίτης. Σήμερα υπάρχει επιτακτική ανάγκη να έχουμε πολίτη. Μέχρι χτες, κύριοι, δεν είχαμε πολίτες. Είχαμε οπαδούς, είχαμε σέχτες, κάπου έπρεπε να νίκεις. Κύριοι, η πολιτεία δημιουργεί πολίτες. Πρέπει να έχουμε πολίτη, να δημιουργηθεί μια πολιτεία της αλήθειας του δικαίου, όπου θα δρά οι νόμοι αλλά και η δράση της δεν θα είναι πέραν και μακρύτερα από την ίδια τη φυσιολογία μας. Είναι τόσο απλό. Σήμερα οι νόμοι που ψηφίζονται για όλους μας, όπου και εγώ ζω και το βιώνω, με 4 παιδιά που έχω εδώ, βιώνω μια πραγματική αλληδωρία. Δηλαδή ουσιαστικά ψηφίζεται η αιτία για να δημιουργηθεί το πρόβλημα και στα δικαστήρια να δικάσουμε την αιτία του προβλήματος. Είναι τραγικό. Είναι τραγικό. Η Αγίνος Συνέλευση δεν μπορεί να είναι πέρα και μακρύτερα της ίδιας της φυσιολογίας μας. Σήμερα οι νόμοι δεν αντιπροσωπεύουν τη δικιά μας φυσιολογία. Το βλέπουμε, το νιώθουμε. Είναι διορθωτική μέσα από ένα άδικο, το οποίο θα εισπράξει λιγότερο άδικο από το αρχικό που έχει ξεκινήσει. Τίποτα περισσότερο και λιγότερο. Αν θέλουμε να ξεκινήσουμε από κάπου, τουλάχιστον εγώ σαν Αγίνος Συνέλευση λέω, ξεκινάμε από την Ευρώπη. Να ελαχιστοποιήσουμε τις πιθανότητες και ερχόμενοι εδώ να δημιουργήσουμε την αιστεία, να αρχίσει να εμφανίζεται όσο το δυνατόν περισσότερο η αλήθεια του δικαίου μας. Κύριε Πρόεδρε, να περάσουμε σε ένα άλλο θέμα το οποίο ξέρω ότι αγαπάτε, είναι θέμα της παιδείας. Η παιδεία στην Ελλάδα δημόσια, γίνονται τόσα πράγματα εκτός και εντός Βουλής το τελευταίο διάστημα. Ποια είναι η θέση σας πάνω σε αυτό το θέμα? Και έχουμε και εξετάσεις, ξεκίνησαν ήδη στα γυμνάσια και πάμε και για τις επόμενες πανελληνίες. Γιατί κάνουμε εξετάσεις, αγαπητέ? Να δοκιμάσουμε τα παιδιά μας που. Αυτό είναι ένας τρόπος για να πάμε στα ιδιωτικά πανεπιστήμια και θα σφίγγουμε συνέχεια τα μόρια για να περάσουμε. Ο ελληνικός πληθυσμός από τη φύση του είναι ένας μορφοποιημένος. Άσχετα αν το καθεστώς τον έχει κάνει ηλίθιο, μπορεί να εξελιχθούν τα παιδιά μας. Τα παιδιά μας και όλοι οι άνθρωποι γεννιόνται νοήμων άνθρωποι, γιατί ο άνθρωπος είναι νοήμων. Μετά πώς γίνεται να γινόμαστε τόσο ηλίθιοι, να είναι το καθεστώς σε τόσο δυναμική και να μας δημιουργεί ηλίθιους? Μιλάμε για παιδεία. Θυμίζουν τα πανεπιστήμια μας πανεπιστήμια. Θυμίζουν τα ΤΕΙ μας, τις σχολές. Έχετε μπει ποτέ μέσα? Τα σχολεία μας πώς είναι? Δεν καταλαβαίνω. Η φυλακή καλώς έχει κάγκελα. Τα σχολεία γιατί έχουν κάγκελα? Άρα τι φυλακή, τι σχολείο, δεν είναι το ίδιο?
Με επιβολή τι θα μάθεις? Με ξένα κέντρα δυνάμεων εδώ να επιβάλλουν στα παιδιά μου την ύλη που θα μάθει, που είναι πέραν και μακρύτερα κάθε ελληνικότητας, αλλά και κάθε προσδοκίας στη φυσιολογία τους. Είδαμε και τα βιβλία του Δημοτικού. Πώς προβάλλουν σήμερα το γένος των ανθρώπων, αλλά και μια μεταρρύθμιση που προσπαθούν μαύροι να την περάσουν στα παιδιά μου. Πάμε για τα πανεπιστήμια. Είναι δυνατόν όλα τα πανεπιστήμια να είναι ζωγραφισμένα, βρώμικα, γελία, άθλια σε αυτή την κατάσταση και να μιλάμε για παιδεία? Αυτή είναι η παιδεία? Λοιπόν, ακούστε κύριοι, η παιδεία είναι κάτι πολύ συγκεκριμένο. Η παιδεία είναι να μάθει ο νέος άνθρωπος που εσαρκώθηκε στον πλανήτη για να βιώσει την εσάρκωσή του, να μάθει ποιος, να τον βοηθήσουν οι καθηγητές και οι διδάσκαλοι, ποιος είναι ο αληθινός στόχος και σκοπός που γεννήθηκε. Αυτή είναι η αληθινή παιδεία. Η παιδεία δεν είναι λοιπόν να του μάθεις μια στήρα γραμματική που σίγουρα αλλογενείς έχουν βάλει στη γλώσσα μας. Έχουν δημιουργήσει ΑΙ, ΟΙ, τώρα πάνε να δημιουργήσουν άλλα, να βγάλουν με δύο σύμφωνα ή με ένα φωνήενο και σύμφωνο άλλους ήχους. Σκοτώσαν τα πάντα και δεν έχω κανένα, στο συντακτικό το ελληνικό δεν υπάρχει καμία αιτιολογία από πού προέκυψε, από πού βγήκε και πώς ήταν. Αλλά πέραν τούτου που είναι αιτία πολέμου, πάμε μετά σε φράσεις το πώς τρέχει η διαδικασία. Μαθαίνουν στα παιδιά μας από την πρώτη δημοτικού τις αντίθετες λέξεις. Ποιες αντίθετες λέξεις? Κακό, καλό, ούτε το να υπάρχει ούτε τ' άλλο. Αυτά είναι εφεύρεση. Το αντίθετο, τους λένε, αντίθετο είναι το δίκαιο με το άδικο. Όχι. Το δίκαιο με το άδικο δεν είναι αντίθετα. Γιατί αν ήταν αντίθετα, θα ήταν το ίδιο. Όπως είναι το δεξί και το αριστερό. Είναι αντίστροφα αντίθετα, αλλά το ίδιο την ίδια στιγμή. Άρα, ακούστε, το δίκαιο με το άδικο δεν είναι αντίθετα. Αλλά αυτό είναι μια, αν το θέλετε, μια στρατηγική του χάους να πάνε στο διάλογο τα μυαλά των παιδιών μου. Το άδικο παράγεται από τη μη διαχείριση του δικαίου. Σαν παράδειγμα, έχετε 10 παιδιά. Το ένα παιδί είναι πιο ασθενικό και πιο μαραζωμένο. Παίρνετε 10 δώρα, αλλά στο 10ο παιδί που είναι πιο άρρωστο, του παίρνετε 2 δώρα. Εσείς που χειρίζεστε το δίκαιο στα παιδιά σας, δεν έχετε πράξει άδικο. Καλά κάνατε. Έτσι το νιώθατε. Όμως τα άλλα ζήλεψαν. Αυτό το ένα που πήρε 2, αυτό θα αρχίσει να παράγεται ένα άδικο μεταξύ τους από τη μη διαχείριση τη δικιά σας. Άδικο εσείς δεν κάνατε. Η πράξη σας, από τη διαχείριση της πράξης του δικαίου που είχατε στα χέρια σας, παρήγατε ένα άδικο. Αν καταλάβατε τη διαφορά ανάμεσα δικαίου και αδίκου, θα καταλάβετε το στόχο που έχουν που έβαλαν αντίθετες λέξεις. Γιατί αν είναι αντίθετες, είναι ίδιες. Άρα δεν μπορεί να είναι αντίθετο το δικαίο με το άδικο. Γιατί τα αντίθετα είναι πάντα ίδια. Πάντα. Το μάτι σας το δεξί με το αριστερό, το αυτί σας, τα πάντα. Το α με το ω είναι το ίδιο. Και το αυτό. Τα αντίθετα είναι ίδια. Άρα δεν ξεκινήσαμε από μια τέτοια κοσμοθεωρία της πρακτικής εφαρμογής που βιώνουμε σε όλο μας το σώμα. Ο αριστερός εγκέφαλος με το δεξί εγκέφαλο. Έχει αντίστροφη δομή, αλλά είναι το ίδιο. Το αριστερό πόδι με το δεξί. Είναι αντίθετα. Αλλά είναι αντίθετα και ίδια, όμοια, την ίδια στιγμή. Άρα τα αντίθετα είναι ίδια. Δεν ξεκινήσαμε έτσι. Ξεκινήσαμε εντελώς αθρά. Μέσα σε ένα μάτριξ, μια λύθη. Και τώρα θέλουμε να βάλουμε την παιδεία στη σειρά. Δεν πάει. Θα πρέπει να γκρεμίσουμε οτιδήποτε είναι πέραν της αλήθειας του δικαίου στη φυσιολογία μας και να ξεκινήσουμε από την αρχή. Και τουλάχιστον, όχι για μένα, για όλους μας, η παιδεία είναι να καταλάβει ο νεαρός που ήρθε να ζήσει εδώ, όταν εσύ δεν θα ήσασταν αυτός και θα έχει τη συνέχεια σου και θα είσαι η συνέχεια του και θα υπάρχεις μέσα από αυτόν. Και αυτό θα διονυστεί μέσα σε χιλιάδες χρόνια που θα ξανάρθετε με άλλα χέρια και άλλα πόδια. Να βρει το στόχο και το σκοπό της εσάρκωσής του. Γιατί είναι εδώ? Τι είναι εδώ? Να φάει, να φοδεύσει, να υπηρετήσει ένα κόμμα, μια θρησκεία? Να κάνει τα πεπραγμένα επειδή κάποιος τα θέλει που είναι πέραν και μακρύτερα από αυτόν τον ίδιον? Πόσοι άνθρωποι σήμερα ζουν και βιώνουν αυτό που δεν θέλουν? Όλοι δουλεύουν. Εγώ εργάζομαι. Ο άνθρωπος εργάζεται. Κάνει έργο. Γιατί το έργο είναι η δράση του νου. Είναι δουλειά. Αυτό θα κάνεις, αυτό πρέπει να κάνεις και αν δεν το κάνεις θα φύγεις, θα σε βάλω φυλακή, θα πεινάσεις, θα χάσεις αυτό, θα χάσεις εκείνο. Για σκεφτείτε το. Άρα αν μιλάμε για πολιτεία, καλό όλο τον κόσμο να σκεφτεί σοβαρά πώς πρέπει να ψηφίσει και τι να κάνει. Μιλάω για ψήφισμα. Όσοι και να με ψηφίσουν τώρα εμένα. Πάει στις καλένδες. Γιατί καλούμε τον κόσμο να ψηφίσει στην κάλπη. Αυτό πρέπει να κάνω σαν πολιτικός. Όμως όσοι και να με ψηφίσουν, οι δυνάμεις ασφαλείας του σκότους που βγάζουν εκλογές θα
μετρήσουν ό,τι θέλουν. Με ξεπερνάει πραγματικά σε μια δημοκρατία στην Ελλάδα που ζω, στη μήτρα της δημοκρατίας, να ψηφίζουμε σε κάλπη. Καλά, καλούμε τον κόσμο στην κάλπη, αφού η κάλπη, δε αγαπητοί μου, όλοι το ξέρουμε και εμείς μια παλιότερη σχολή που είμαστε. Κάλπικο είναι το ψεύτικο. Το αληθινό είναι αληθινό και εκείνο είναι κάλπικο. Τώρα βάζουμε τον κόσμο να ψηφίσει στην κάλπη και θα μετρήσετε ψήφους σε μένα που με κυνηγάτε όλοι. Όχι γιατί είμαι εναντίον σας. Γιατί δεν είμαι εναντίον σε κανέναν. Και απ' την άλλη, όποιος έρχεται παίρνει από μένα. Και εγώ είμαι εδώ να δώσω άπειρα πράγματα. Μπορώ να μοιράσω μαζί σας τα πάντα. Από γνώση, από πλούτο, από τα πάντα. Άρα τι κυνηγάτε? Ξέρετε τι? Τον εαυτόν σας. Δεν έχετε αντίπαλο και τώρα το έχετε βάλει με εσάς. Που εγώ είμαι εσείς. Γιατί αυτό έχει συμβεί. Τίποτα άλλο δεν συμβαίνει. Στην ουσία δεν υπάρχει κάποια αντιπαρότητα. Μα δεν έχω και αντίπαλο. Να έχω ένα αντίπαλο. Τι αντίπαλο να έχω? Δεν έχω αντίπαλο. Δεν μου έχει κάνει κάτι κάποιος. Είναι ένα ολόκληρο καθεστώς που το υπηρετούμε όλοι χωρίς να ξέρουμε τι. Και ουσιαστικά εκπαιδευόμαστε τον εαυτό μας. Αλλά τελικά πρέπει να φτάνει όλοι οι άλλοι από εμάς που εμείς είμαστε οι ίδιοι. Για σκεφτείτε το. Άρα ποιος επιτρέπεται εμένα και γιατί? Του πήρα κάτι, ψήφισε έναν νόμο. Ή μήπως έχει χώρο για όλα τα κόμματα στην Ελλάδα? Ανώμαλα, χρώματα, τα σέχτες, δόγματα, αιρέσεις. Για μένα. Που προβάλλουν την ελληνικότητα. Δεν έχει χώρο. Με ελεύθερη βούληση. Υπάρχει κάτι δηλαδή που είναι εναντίον και δεν σας ενδιαφέρει η άποψή μου. Και καλά θα κάνετε να μην σας ενδιαφέρει κανένας η άποψη. Να σας ενδιαφέρει αυτό που μπορώ να σας αποδείξω. Αφού μπορώ και να σας αποδεικνύω αυτό. Και αφού αυτό είναι απόλυτο, είναι τόσο δικό μου όσο και δικό σου. Άρα δεν έχω κάποια κτήση. Ακόμα και αν το θες που χρησιμοποιούμε τη λέξη. Είμαστε ιδιοκτήτες. Αλήθεια είναι. Είμαστε της ίδιας κτήσης. Κτήσεις είναι το όλα και τα πάντα. Με κωδικό αριθμό το 22, ιερό. Είναι αλήθεια που δεν μας μάθανε ποτέ από πού βγαίνουν σταθερές αξίες και αριθμοί. Αναρωτηθήκατε ποτέ? Σταθερός αριθμός, 3, ο π, ποιος είναι? Ο αριθμός π. Από πού βγαίνει λοιπόν ο αριθμός π? Αναρωτήθηκε, μας το είπε κανείς? Διαιρείς την κτήση με το 7. Με την 7 επίπεδη δημιουργία που είμαστε. Και όπως είμαστε και το 7ο δημιούργημα οι άνθρωποι. Μέσα από τα 7 δημιουργήματα. Διαιρέστε το 22, διότι 7 που είναι η 7 επίπεδη δημιουργία και σας βγαίνει ακριβώς το π. Γιατί δεν μας το είπε κανένας? Ακριβώς ο κωδικός του π. 3,14. Κάντε το όποτε θέλετε. Άρα είμαστε ιδιοκτήτες. Και τότε πού διαφωνούμε? Αλήθεια. Και εσύ και εγώ και ο καθένας είμαστε της ίδιας κτήσεις. Όμορφα. Η διαφωνία μας που είναι? Που είναι η χωριστικότητά μας. Τι είναι αυτό που θέλεις που δεν θέλω? Τι είναι αυτό που νιώθεις που δεν νιώθω? Πόνο, χαρά, λύπη. Τι είναι αυτό που δεν νιώθω? Και τι είναι αυτό που θα θέλατε εσείς που δεν θέλω εγώ? Και αν μη τι άλλο, τόσο συλλογικά που είμαστε τα όντα εμείς οι άνθρωποι, γιατί δεν μπορούμε να ζήσουμε χωρίς τους άλλους ανθρώπους. Από τότε που γεννιόμαστε, φτάνουμε 2 χρόνια να περπατήσουμε. Άρα, αν γεννηθεί ένα μωρό και το αφήσεις, δεν είναι ζώο, να περπατήσει, να φύγει, να φάει, θα πεθάνει. Άρα είναι ανάγκη συλλογικότητα. Ξεκινάμε ως πρωτίστως συλλογικά ζώα. Άρα η συλλογικότητα είναι πρωτεύον της ατομικότητας. Σήμερα διδάσκεται παντού η ατομικότητα. Πώς τα καταφέραμε έτσι? Μάλιστα. Πρόεδρε, ένα άλλο μεγάλο θέμα είναι το θέμα της υγείας. Το εσύ αντέχει? Όχι, όπως είναι. Τι πρέπει να γίνει? Αν μη τι άλλο, δεν θα μπορούσαμε να έχουμε μια καλή υγεία. Αλλά το τι σημαίνει καλή υγεία? Μέσα σε δηλητηριασμένα νερά, μέσα σε σπόρους GMO, μέσα σε υφάσματα πλαστικά, πετρελοειδή και με δηλητήρια που επιβάλλονται για την υγεία των ανθρώπων. Μέσα από τις ορμόνες όλων των προϊόντων που ξέρετε κάτι. Ο άνθρωπος είναι η Περσεφόνη. Η Περσεφόνη, αν δείτε το άγαλμά της, είναι ούτε γυναίκα ούτε άντρας. Ούτε θήλη ούτε άντρα. Είναι σαν το πίνακα του Λεωνάρντο Νταβίντσι, η Τζοκόντα του Νταβίντσι. Είναι η θηλυκή του μορφή. Ουσιαστικά ήξερε τι ακριβώς γράφιζε τότε, αν και δεν τον εκτιμώ καθόλου τον Νταβίντσι, να ξέρετε, όσον αφορά σαν προσωπικότητα. Εκείνο που θέλω να πω είναι ότι ανάμεσα σε άρεν και θήλη, οι ορμόνες έχουν μια πολύ λεπτή ισορροπία. Όλα και τα πάντα είναι θηλυκά. Γι' αυτό και εμείς οι άρεν, αν το θέλετε, όταν γεννιόμαστε, έχουμε θύλες. Εμείς γιατί έχουμε θύλες? Για να θυλάσουμε τι? Αφού δεν μπορούμε να γεννήσουμε. Καταλάβατε? Άρα το γένος είναι ένα. Εκεί υπήρχε μια μεγάλη χωριστικότητα, άρεν και θήλη, κάτι που δεν θα έπρεπε να υπάρχει για μένα. Και εκεί θα πρέπει να βρει τη θέση του άνθρωπος, να μην κυνηγάει τη θήλη. Ο μισός πλανήτης κυνηγάει τη θήλη, τη βιάζει,
την έχει σε μεγάλη κατάπτωση. Ο υπόλοιπος μισός βάζει τη θήλη να βιάσει τον Άρη. Είναι πολύ χάλια τα πράγματα, αν το θέλετε, στον πλανήτη, πέραν και μακρύτερα της φυσιολογίας μας. Τώρα άρχισε ένα καινούργιο μοντέλο. Δεν θα μιλήσω για ανώμαλες καταστάσεις πέραν της φυσιολογίας μας που βιώνουν οι άνθρωποι. Αλλά βεβαίως, όταν πειραχτούν οι ορμόνες σου, δεν θα πω δηλαδή ότι αυτός ο άνθρωπος είναι, αν το θέλετε, ανώμαλος, θέλει να πηγαίνει με το ίδιο φίλο του ή οι θύλες το ίδιο. Αλλά αυτό έχει επέλθει από μια άλλη κατάσταση. Από την κατάσταση των ορμονών. Όταν σου πειράξουν τις ορμόνες, τεστερόνια έχει και η άρεν και το ανδρικό σώμα και το γυναικείο, αλλά και όλες τις άλλες ορμόνες και τα ιστρογόνα και τα πάντα. Άρα λοιπόν, μέσα από τα προϊόντα που ταΐζουμε τα παιδιά μας, από το πρώτο γάλα που τους δίνουμε, μέχρι όλα τα προϊόντα, είναι τόσο τεντωμένα ορμονικά και στοχευμένα για να αλλάξουν την ορμονική κατάσταση του ανθρώπου ή του ζώα, αν το θέλετε. Βλέπουμε ότι μόλις πειραχτούν οι ορμόνες, αλλάζει η διάθεση και αλλάζει όλο το image και το προφίλ του DNA της φυσιολογίας σου. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα που πρέπει να το κοιτάξουμε και όχι να κοιτάξουμε αυτό που εμφανίστηκε. Αυτό εμφανίστηκε γιατί υπάρχει ένα θέμα που δημιουργήθηκε. Άρα σήμερα το θέλω είναι πολύ υποκειμενικό. Βεβαίως έχουν επηρεαστεί όλοι οι άνθρωποι στους θηροειδείς τους. Έχουμε δει τριχοφυΐες, έχουμε δει ακραία πράγματα, άμα το θέλετε. Όλα είναι γενετικά τροποποιημένα, τα ψάρια, τα ζώα, τα φυτά, οι σπόροι δεν γεννάνε. Ζούμε σε ένα πραγματικά περιβάλλον λύθης τόσο αλλοιωμένο που πραγματικά με παρεξενεύει πώς ακόμα ζούμε. Αν ξέραμε τι αναπνέουμε, δεν θα αναπνέαμε. Συνεχίζουμε και το κάνουμε, ψηφίζουμε και έχουμε άποψη πολιτική και δι ψηφοφορίας, αλλά δεν ξέρουμε τι συμβαίνει. Δεν θα μιλήσω μόνο για ψεφάσμους, νομίζω για τα πάντα που υπάρχουν γύρω μας. Αυτά θα πρέπει να ξεκινήσουν από μια αρχή, τη στιγμή που ενωθεί μια μεγάλη δύναμη πολιτών που κατανοεί, που ξέρει που πάμε και πρέπει αυτό να αλλάξει. Άρα ζούμε σε μια εποχή που θα πρέπει να σκεφτούμε πολύ σοβαρά τη μεταρρύθμιση. Όχι να τιμωρήσουμε ή να κοροϊδέψουμε. Πρέπει να σκεφτούμε και από πού έχουν γίνει οι αιτίες. Είναι σαν την ίαση. Σήμερα μου λέτε για υγεία, ενώ θα έπρεπε σήμερα να έχουμε ίαση. Ίαση τι σημαίνει? Έπαθες πίεση, έχεις πίεση. Να δούμε την αιτία που προκάλεσε την πίεση, να το γιατρέψουμε. Να του κάνουμε ίαση, καταλαβαίνετε. Δεν γίνεται αυτό σήμερα? Όχι, βέβαια. Σήμερα έχουμε θεραπεία. Α, έπαθες πίεση. Πολύ ωραία. Πάρ' το χάπι σου, πάρ' και τον γιατρό σου. Θα πεθάνεις με την πίεση και τον γιατρό. Μετά στην πορεία παθαίνεις σαν επάρκεια νεφρών. Α, μια χαρά. Αυτά τα χάπια και αυτό το γιατρό. Έπαθες και λίγο καρδιά. Δεν πειράζει. Πάρε αυτά τα χάπια και αυτό το γιατρό. Και έτσι πεθαίνεις με 5 γιατρούς και 27 χάπια. Αυτό είναι θεραπεία. Η ίαση είναι κάτι άλλο. Η ίαση είναι να βρούμε την αιτία που το προκάλεσε και να τη σταματήσουμε. Αυτό είναι η ίαση. Σήμερα έχουμε θεραπεία. Και αν το θέλετε, αυτές οι θεραπείες είναι και στοχευμένες. Πουλάμε φάρμακα γιατί δημιουργήσαμε τις ασθένειες. Δημιουργούμε συνεχώς ασθένειες και περιβάλλον ασθένειες, από ψυχολογικό μέχρι σωματικό, και πουλάμε μια μεγάλη βιομηχανία φάρμακα. Και όλοι οι γιατροί είναι με πρωτόκολλο. Αν ο γιατρός δεν εκτελέσει το πρωτόκολλο και τα φάρμακα που του λένε, από έως αυτές τις εταιρείες, αυτά τα χάπια, θα έχει πρόβλημα και πάθει κάτι ασθενείς. Άρα έχουμε γιατρούς υπαλλήλους. Βάζει το πρωτοκόλλο. Τέλος. Παιδί μου, άσε το γιατρό να εργαστεί να δει. Απαγορεύεται να δει. Θα κάνει αυτό που λέει το πρωτόκολλο, αλλιώς τον διώξαμε από το σύλλογο. Οπ. Έχουμε γιατρό. Χρειαζόμαστε γιατρούς. Έχουμε γιατρούς. Ή έχουμε τελικά υπαλλήλους δομημένους στο πρωτόκολλο και όσοι πιο υπάκουοι είναι, τόσο πιο ψηλά ανεβαίνουν. Χρειαζόμαστε γιατρούς. Χρειαζόμαστε ιερούς. Ιερούς σημαίνει σταθερούς, αδιαφιλονίκητους. Ένας νομοθέτης που έχει γνώση του ολικού αξιακού συστήματος, της αλήθειας του δικαίου, είναι θεσμός, είναι ιερός. Αλλά πρέπει να έχει όλη τη γνώση του δικαίου, του νομοθετήματος, του αξιακού. Άρα σήμερα να βάζουμε ιερούς κάτι το οποίο δεν υπάρχει καν. Και δεν υπάρχει γιατί δεν έχει δίκαιο. Δεν πρέπει να υπάρχει μεταξύ μας. Και εσείς τον έχετε κάνει ιερό ή ίδρυμα. Αυτό πραγματικά είναι απαγορευτικά τραγικά. Κύριε Πρόεδρε, θα μπορούσε να πει κάποιος ότι ο Σόρας θα λέει μια χαρά. Αλλά αυτό δεν αποτυπώνεται στην κοινωνία. Δεν μαζεύει εκείνους τους ψήφους έτσι ώστε να είναι πιο δυνατός και να τα πει με στεντόρια φωνή. Δεν είναι αυτό, αγαπητέ. Είναι υπερβολικά, όπως θα μπορεί κάποιος άλλος να πει ότι δεν είναι εφαρμόσιμα αυτά που λέτε. Ακούστε, το μια χαρά δεν υπάρχει. Αν είναι μια χαρά εδώ, δεν περισσεύω εγώ. Άντε να χωρέσω κι εγώ στη χαρά σας, να χαρούμε όλοι μαζί, έτσι δεν είναι? Να χαρώ κι εγώ. Το ζήτημα λοιπόν δεν επιτρέπει το καθεστώς να ακουστούν αυτά τα πράγματα. Δεν μου δίνουν ώρες. Υπάρχει ένα κυνήγι συνεχόμενο. Και πριν τις εκλογές τώρα εμφανίστηκαν
κατασκευασμένα γεγονότα, απλά μόνο να βρωμίσει το όνομά μου. Δεν με βρωμίζει τίποτα. Το αν τα λέει μια χαρά ο Σόρας δεν είναι μια χαρά. Ο Σόρας λέει αυτά που αποδεικνύει. Ό,τι είπα σε αυτό το τραπέζι είναι αποδείξιμα. Δεν τα λέει μια χαρά. Είναι αποδείξιμα. Ένα-ένα από αυτά που είπα, ό,τι είπα και είναι μαγνητοφωνημένη εκπομπή, πέστε μου πού ακριβώς δεν έχει το δίκαιο του και αν ακριβώς δεν είναι έτσι. Άρα λοιπόν εγώ λέω αυτό που μπορώ να αποδείξω. Δεν λέω τίποτα άλλο πέρα και μακρύτερα από αυτό που αποδεικνύεται. Άρα τα λέει μια χαρά. Τώρα, αν μου πείτε να ψηφίσει ο κόσμος έχει μια αποχή 68%, 67-70%. Δεν πάει να ψηφίσει κανένας. Τώρα, αν θέλετε να σας πω πώς γίνονται τα ποσοστά και βολεύονται κάτι 41, κάτι 51, κάτι τέτοια, αυτά τα ποσοστά είναι ανύπαρτα. Εγώ είμαι ο πρώτος στις περασμένες εκλογές που είπα γιατί πήρα τους εκλογικούς καταλόγους και είδα μέσα στους εκλογικούς καταλόγους, αγαπητέ μου. Οχιάνσουν, αλλά δεν τις ημερομηνίες. Είδα ημερομηνίες ανθρώπους που ήταν 100 χρονών, 110, 95. Το 40% και το 35% των εκλογικών αυτών καταλόγων ήταν υπερήλικες, πάνω από ηλικίες που δεν ζουν. Φανταστείτε, με τόσους θανάτους και πρόωρους που έχουμε, λόγω ασθενειών και COVID και οτιδήποτε, σήμερα οι καταλόγοι είναι αποδεκατισμένοι. Άρα λοιπόν από πού βγαίνει? Είναι τραγικό λοιπόν να μου λέτε για ψήφους όταν βγαίνει επίσημη κυβέρνηση και το ελληνικό κράτος και λέει η απογραφή μας είναι 10.400.000 ανθρώποι και ψηφίσανε 9.995 επίσημα. Είναι ποτέ δυνατόν για έναν νου με έναν ηχεύθον άνθρωπο να είναι 10.400 άνθρωποι και να ψηφίζουν στις εκλογές 9.950.000 άνθρωποι? Ψηφίσαν και τα μωρά. Δεν υπάρχει ντροπή, υπάρχει ένα θράσος. Η ντροπή κυκλοφορεί ξεβράκωτη και δεν ντρέπεται. Και είναι επίσημα στα έγγραφα των εκλογών. Δεν σε ξεπερνάει τίποτα από αυτά. Το ότι το αφήνουμε να περάσει, δεν το συζητάμε. Από μόνο του δεν φαίνεται. Άρα έβγαλε κάποιος 41, 45, 35, 26 στα 9.900. Είναι ποτέ δυνατόν σε μια κοινωνία σαν τη δικιά μας? Όταν έχεις 10 εκατομμύρια πληθυσμό, το 1 τρίτο είναι παιδιά μέχρι τα 17-18 που δεν ψηφίζουν. Σωστά. Το υπόλοιπο είναι μεσήλικες και οι άλλοι περίλικες. Άρα μιλάμε για τα 2 τρίτα. Στα 2 τρίτα στα 10 είναι 6 εκατομμύρια. 6.700. Με 68% αποχή δεν μιλάμε για 1 εκατομμύριο. Μέτρα τα ποσοστά. Άρα για ποια ποσοστά ψηφοφόροι? Είναι ένα χάλι. Και η μαρκέτα, μα το θέλετε, είναι ένα θέατρο αυτή τη στιγμή. Ειδικά οι ψηφοφορίες, όχι μόνο στην Ελλάδα, σε όλο τον κόσμο. Αλλά εμείς δεν μπορούμε να διαφέρουμε πουθενά. Εγώ, σαν πολιτικός φορέας, πρέπει να μετέχω. Βεβαίως υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που καταλαβαίνει τι λέω. Υπάρχουν και αυτοί που είναι σκαλωμένοι, δεν έχουν την ισχυρή θέληση να κατανοήσουν. Όμως υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος και ένα κυνήγι μαγισσών να μην εμφανιστεί, να πει τις αλήθειες και να συστρατεύσει κόσμο. Δεν ανήκω πουθενά. Δεν έχω σκάνδαλο σε κανέναν. Δεν μπορεί να με πιέσει τίποτα. Δεν έχω κάτι να με πιέσει. Δεν έχω κάνει κάτι. Αλλιώς θα το ξέρατε. Απλά από παπαρολογίες, το οποίο μπορούν, αν το θέλετε, φουσκωτές σκηνές, αν το θέλετε, να πούνε κάτι για το Σόρα. Αυτά τα έχω ξαναζήσει. Αποχή βλέπετε, Πρόεδρε, σε αυτές τις εκλογές? Και αν αποχή? Βεβαίως θα έχει. Πάρα πολύ. Μεγαλύτερη από τις εθνικές. Γιατί οι εθνικές έχει και ένα συμφέρον. Εδώ δεν τις βλέπει τις ευρωεκλογές. Τις έχει ελαφριές ο κόσμος. Ενώ δεν είναι. Είναι πολύ ισχυρές, με μια πολύ ισχυρή φωνή στην Ευρώπη. Τα άλλα τα κόμματα το βλέπουν κομματικό μηχανισμό, ρήξη βάσης ή ανέβασμα ποσοστού. Δεν είναι έτσι οι ευρωεκλογές. Κοιτάξτε την κάμερα, έχετε 2 λεπτά να πείτε το μήνυμά σας στους πολίτες. Αγαπητοί μου συνέλληνες, η Ελλήνος Συνέλευση εγγυάται ότι θα αλλάξουν όλα με το μπι στην Ευρωβουλή την άλλη μέρα. Οι ευρωβουλευτές μου δεν θα είναι σαν τους άλλους. Δεν θα πληρωθούν ποτέ και δεν θα κάνουν τίποτα και δεν θα πούνε ποτέ τίποτα απέναντι στο όφελος της ελληνικής κοινότητας και της Ελλάδας μας. Θα προβάλλουν συνεχώς τα δίκαια και τα δικαιώματά μας για όλη την αλήθεια του δικαιώματός μας, αναχρονικά και διαχρονικά, όσο πίσω κι αν πηγαίνει. Ελλήνος Συνέλευσης μέχρι να σβήσει ο ήλιος. Όλοι ψηφίζουμε Ελλήνος Συνέλευση. Τίμησέ μας με την προσωπικότητά σου, με την ψήφο σου. Και εμείς θα σε τιμήσουμε και θα έχει τον άπειρο σεβασμό μας σε όλη τη διαδικασία των ευρωεκλογών. Δύναμη φως σε όλους. Ελλήνος Συνέλευσης μέχρι να σβήσει ο ήλιος. Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστούμε πολύ για αυτή τη συνέντευξή σας στη δημόσια τηλεόραση. Σας έδωσε το βήμα και το έχει ξανακάνει και πάλι. Αλήθεια είναι. Και έτυχε να είμαστε και μαζί. Να είστε καλά. Υπάρχει. Αν υπήρχε τι, θα κουτουλάγανε οι πλανήτες. Δεν υπάρχει. Να είστε καλά κι εσείς, κυρίες και κύριοι, που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια.